Δείτε όσο το νερό είναι ζεστό. Αρωματοθεραπεία, τι καλαρωτικό. Θα σας κάνουμε μια ειδική θεραπεία γενεθλίων. Μήπως έχει κανείς ανικτήρι? Βγες έξω! Προσπαθούμε να χαλαρώσουμε! Ωραία. Χαλαρωτικό, έτσι. Ναι, ευγενικό εκ μέρους σου, Χάρη, αλλά όπως προσπαθούσα να σου πω και πριν... Αυτό δεν είναι τέτοια λάσπη, είναι για χαλάρωση. Βλέπεις, τώρα κάτσε κάτω και μην κουνιέσαι. Έτσι πρέπει να είναι τα γενέθλια. Και τώρα αναπνεύστε. Ώρα για απόλυτη χαλάρωση. Ατμόσφαιρα, φουρνούζια, πετσέτες και αγκουριά. Ποτπουρί, ποτπουρί. Μια χαρά πάει. Δεν μπορείς να το κάνεις αυτό! Ώρα για απολέπιση. Παιδιά. Παιδιά, ποδόλουτρο. Δεν θέλετε απολέπιση? Δείτε, σφουγγάρια απολέπισης. Τα θαλάσσωσα. Τέλειωσαν τα γενέθλια στο ξενοδοχείο.